πόσουν γέγονα Philhellene αντι Philoromaiu ρωτάτε. Ως καλώς ρωτάτε ο ScorpioMartianus. Το πρώτον ιστοργέμου προς τα Ρωμαϊκά με όνου κέστην. Ουντ χαμός, ειδού εν νεοεμποράκοι διελεγόμενος Ρωμαϊστή μετά τις Ιρένες και μετά των πολιτών εκεί εδώ μεγάλε. Και εστίν μου διδάσκεν Ρωμαϊστή σουν καράι διδάσκω και λαλό Ρωμαϊστή μετά των ανθρώπων. Αλλά δεν νυν μπούλωμαι πλεονάκης Hellenizdεν Ρωμαϊστεν και διάτι. Ίσως το πρώτο είναι προκλάσεις. Προκαλούμε. Και πολλέτε. Μπουλόμενος στα Helleniκα εισελτέν. Και μέχρι τέλους τίνος προσελτέν. Και περ απορών τίνα και πόιαν οδόν θεωρήν. Αλλά τέλος νιούναμαι και ίσως τούτο το άλλο μόνον προκλάσεις ότι εστί δυσκολότερον Hellenizdεν Ρωμαϊστεν πλέωση ανθρώποις με Hellesi ως δοκέμοι. Και ίσως το άλλο εστί απτονία. Απτονία μεγίστα εστί εν τοις Ρωμαϊκοις. Τούτο εστί δέλον, οι καλοί λόγοι, οι των Ρωμαίων, εστί το μέγιστον εστί ποίησεις Ρωμαϊκές, εστί το καλύτερον πασόν των γλωτών κατά τένεμεν γνώμεν, και περών μάλλον αρέσκει μου πεσδέει τα γεγραμμένα Hellenisti τα Ρωμαϊκά. Χույον τα ερωτικά διηγέματα, δια τα επισιακά διηγέματα, ου μόνον αρέσκει μου τα Helleniκα, ανεγιγνώσκεν, αλλά εγαπών τέλος ανεγιγνώσκεν, και νυν εστίμοι επιτιμία κατέμεραν χρόνων θεωρήν χίνα αναγνώ. Μόνος, ίσως λεωκήπε και κριτοπών. Ίσως, αλλά δε, ειδού νυν χωιωστόν Hellenizdεν heuremai en hylei Hellenismon grapon galliston kai tuto kai esti aitiatis ότι αεμπουλομai kai τα Ρωμαϊκά ανεγιγνώσκεν, αλλά esti kai τη ολίγον τη καλλίον, ίσως έστεινε προκλήσεις, ίσως έστεινε απτονία των γεγραμμένων των καλών λόγων Hellenisti. Αλλά τούτο έστι. Και ίσως το τρίτον, τρίτε αιτία, τρίτε πρόπασης, μάλα πυλό διδάσκεν την Helleniken γλώσσαν, ότι έστι καλυπότερον και πλέστοι άνθρωποι και μπουλόμενοι ανεγιγνώσκεν τα Helleniκα, ουκ έστι ως ανεγιγνώσκεν τα Ρωμαϊκά, τα στοικαία, δηλαδή αλφα, βέτα, γάμμα και τα λοιπά, τα μεν στοικαία, τα δονόματα, τα χρέματα, το πλέστον, τα πλέστα εστί διαπέρι των Ρωμαϊκών. Εγούν ότι εστί προκλήσεις, και δια την απτονίαν μάλιστα πεσδέει, και ότι διδάσκεν αρέσκει μου
hämeski moi pleista. So tuto garheneka prohairumai, prostoparon, prostoparon, hellenisten e romaisten. Alla diapora estai, ego humin ero. Tonun, he prote moi ton archaion gloton estin hellenike, kai hepetein cardiae Romaike, alla est engutero, keetai, idu. Kai alluti esti, hodibulamen angelai, hoti kai non programma, keetai, en toi capelleoi ton programmaton, kai bulumai legin app store, ihutos existi pen. Kai esti echo, onomastetai echo, kai hutos existi akuin. Biblia acustica, eusepos epen, akuin, emu, tot estin hellenisti. Buleste tuto heuren estin kato, kato teso tondesmon. Kai bulumai hosai caritas plestas gignosken tois para Patreon. Nunde, epimeliste humon auton, hin hygienete. Erroste.